Αισθάνεστε το κρύο αλλά προσπαθείτε να γλιτώσετε τους υπέρογγους λογαριασμούς θέρμανσης? Οι κουβέρτες είναι εξαιρετικές αλλά πιάνουν όλο το χώρο. Τα χέρια σας κρυώνουν ή είναι ακινητοποιημένα? Τώρα υπάρχει η Blanky, η κουβέρτα με μανίκια. Με την Blanky θα ζεσταθείτε επιτέλους ενώ θα έχετε ελεύθερα τα χέρια σας. Χρησιμοποιήστε το τηλεκοντρόλ της τηλεόρασης και παραμείνετε ζεστοί ή απολαύστε το βιβλίο σας καθώς κουρνιάζετε στο κρεβάτι σας. Είστε ελεύθεροι να κάνετε δουλειές χωρίς να κρυώνουν τα χέρια σας. Η Blanky είναι κατασκευασμένη από πολύ μαλακό, χοντρό και πολυτελές φλις. Τα μανίκια είναι μεγάλα και ευρύχωρα έτσι ώστε να μπορείτε ελεύθερα να κινείτε και να χρησιμοποιείτε τα χέρια σας χωρίς να κρυώνετε. Η Blanky είναι ευρύχωρη και ταιριάζει στον καθένα. Τώρα κρατηθείτε ζεστοί από την κορυφή μέχρι τα νύχια, κρατήστε τα πόδια σας ζεστά και ακόμη σηκωθείτε και μείνετε τυλιγμένοι. Η Blanky είναι ιδανική για άντρες, γυναίκες και παιδιά. Το πολύ απαλό φλις σας κρατάει ζεστούς, ενώ τα μανίκια σας δίνουν την ελευθερία να χρησιμοποιείτε τα χέρια σας. Όχι άλλα κρύα χέρια καθώς διαβάζετε ένα καλό βιβλίο. Και παραμείνετε ζεστοί ακόμα και όταν ασχολείστε με το κατοικίδιό σας. Η Blanky είναι ό,τι χρειάζεστε για ένα κρύο απόγευμα στην ύπαιθρο. Τέλεια για να την πάρετε μαζί σας στο κάμπινγκ και ιδανική για να κρατήσει ζεστά τα παιδιά ενώ κάνουν τα μαθήματά τους. Η Blanky πλένεται στο πλυντήριο και θα χαρίσει στην οικογένειά σας πολλά χρόνια άνεσης και ζεστασιάς. Μπλέξτε, αλλάξτε κανάλια, απολαύστε το αγαπημένο σας σνακ, μιλήστε στο κινητό σας ή διαβάστε ένα βιβλίο, κάντε στην πραγματικότητα ό,τι έχετε ανάγκη και παραμείνετε ζεστοί. Καλέστε τώρα στο τηλέφωνο που βλέπετε στην οθόνη σας και παραγγείλετε την Blanky. Κάντε έκπληξη σε κάποιον χαρίζοντάς την σαν δώρο. Η Blanky είναι διαθέσιμη σε δύο χρώματα, μπλε και κόκκινο, και θα γίνει δική σας στη μοναδική τιμή των 19,90 ευρώ μόνο. Γι' αυτό μην περιμένετε άλλο και κάντε την παραγγελία σας τώρα αμέσως. Είναι ένα ακόμη μοναδικό προϊόν από τη Telestar Direct Marketing.